Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Αγαπητοί φίλοι, αγαπητά αδέρφια, θα ήθελα να σας διαβάσω από το Ευαγγέλιο του Ματθαίου, από το κεφάλαιο 17, τα εδάφια 14 έως 27 και στη συνέχεια ένα σύντομο μήνυμα που τα συνοδεύει, που νομίζω ότι είναι ωφέλιμο για την ψυχή καθενός μας. Διαβάζουμε στα εδάφια αυτά. Όταν έφτασαν στο πλήθος, τον πλησίασε ένας άνθρωπος, γονάτισε μπροστά του και του είπε: «Κύριε, σπλαχνίσου το γιο μου, γιατί είναι επιληπτικός και υποφέρει. Πολλές φορές μάλιστα πέφτει στη φωτιά και στο νερό. Τον έφερα στους μαθητές σου, αλλά δεν μπόρεσαν να τον θεραπεύσουν». Ο Ιησούς απάντησε: «Γενιά άπιστη και διεφθαρμένη, ως πότε θα είμαι μαζί σας, ως πότε θα σας ανέχομαι? Φέρτε μου τον εδώ». Ο Ιησούς επιτίμησε το δαιμόνιο και βγήκε από αυτόν. Από εκείνη την ώρα το παιδί γιατρεύτηκε. Πήγαν τότε ιδιαιτέρως στον Ιησού οι μαθητές και τον ρώτησαν: «Γιατί εμείς δεν μπορέσαμε να το βγάλουμε?» «Εξαιτίας της απιστίας σας», τους είπε ο Ιησούς. «Σας βεβαιώνω πως αν έχετε πίστη έστω και σαν κόκκο συναπιού, θα λέτε σε αυτό το βουνό: πήγαινε από εδώ εκεί και θα πηγαίνει, και τίποτα δεν θα είναι αδύνατο για σας». Αυτό το δαιμονικό γένος δεν βγαίνει παρά μόνο με προσευχή και με νηστεία. Ενώ οι μαθητές περιέρχονταν τη Γαλιλαία, τους είπε ο Ιησούς: «Ο γιος του ανθρώπου πρόκειται να παραδοθεί σε χέρια ανθρώπων. Θα τον θανατώσουν και την τρίτη μέρα θα αναστηθεί». Και λυπήθηκαν πάρα πολύ. Όταν έφτασαν στην Καπερναούμ, ήρθαν στον Πέτρο οι σπράκτορες του φόρου για τον ναό και του είπαν: «Ο δάσκαλός σας δεν πληρώνει τις 2 δραχμές του φόρου?» Λέει: «Ναι, πληρώνει». Μόλις μπήκε στο σπίτι και πριν πει τίποτα, τον πρόλαβε ο Ιησούς και του είπε: «Τι γνώμη έχεις, Σίμων? Οι βασιλιάδες της γης από ποιους εισπράττουν τέλη φόρο, από τους δικούς τους ή από τους ξένους?» Και όταν του είπε ο Πέτρος από τους ξένους, ο Ιησούς του λέει: «Συνεπώς απαλλάσσονται οι δικοί του». Για να μην τους σκανδαλίσουμε όμως, πήγαινε στη λίμνη, ρίξε τα γκίστρι και πάρε το πρώτο ψάρι που θα βγάλεις, άνοιξε το στόμα του και θα βρεις μέσα ένα 4 δραχμό. Πάρ' το και δώσ' τους το για μένα και για σένα». Και ακολουθεί τώρα, αγαπητά αδέρφια, το μήνυμα που συνοδεύει αυτή την περικοπή και αυτά τα εδάφια. Ακούγεται πολύ καλό για να είναι αληθινό, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν είναι αληθινό. Αυτή είναι ακριβώς η φύση του Ευαγγελίου. Αψηφά κάθε ανθρώπινη λογική και σκέψη, επειδή το Ευαγγέλιο είναι για εκείνους που δεν μπορούν να το εκπληρώσουν και που το γνωρίζουν πάρα πολύ καλά ότι δεν μπορούν να το εκπληρώσουν, όχι για εκείνους που μπορούν. Είναι για τους άδικους, είναι για τους αμαρτωλούς, όχι για τους δίκαιους, όχι για τους αυτοδικαιωμένους. Το Ευαγγέλιο είναι για εσάς. Το Ευαγγέλιο είναι για εσάς επειδή ο Ιησούς δεν θέτει κανένα βάρος ή φόρο για να είστε στη βασιλεία του Πατέρα του. Ο θάνατός του σήκωσε κάθε βάρος και πλήρωσε κάθε φόρο για εσάς. Προσοχή λοιπόν σε όποιον θέλει να μετατρέψει την πίστη, το να πιστεύετε, στο μοναδικό βάρος ή φόρο που απαιτείται από εσάς. Κατά αυτόν τον τρόπο η πίστη γρήγορα θα γίνει απλώς ένα ακόμη βάρος ή φόρος που δεν μπορείτε να εκπληρώσετε πλήρως. «Εξαιτίας της απιστίας σας», τους είπε ο Ιησούς, «σας βεβαιώνω πως αν έχετε πίστη έστω και σαν κοκκοσυναπιού, θα λέτε σε αυτό το βουνό: πήγαινε από εδώ εκεί και θα πηγαίνει, και τίποτα δεν θα είναι αδύνατο για σας». Αυτό το δαιμονικό γένος δεν βγαίνει παρά μόνο με προσευχή και νηστεία. Είναι τα εδάφια που διαβάσαμε στο Ματθαίος 17, τα εδάφια 20-21. Όπως οι Απόστολοι λοιπόν, το μόνο που μπορούμε να ομολογήσουμε είναι: «Πιστεύω, Κύριε, αλλά βοήθησέ με, γιατί η πίστη μου δεν είναι δυνατή». Μάρκος 9, 24. Όπως και οι Απόστολοι, αγαπητοί φίλοι, έχουμε μια ατελή πίστη. Αλλά επίσης όπως και οι Απόστολοι,
έχουμε έναν τέλειο σωτήρα. Ο σταυρικός θάνατος του Ιησού μας ανακηρύσσει πλήρως δίκαιους, πλήρως δικαιωμένους, ολοκληρωτικά δικαιωμένους ενώπιον του Θεού και απόλυτα αγίους ενώπιον της κρίσης Του. Ο σταυρικός θάνατος του Ιησού είναι ο λόγος για τον οποίο ο Θεός δεν κρατάει λογαριασμό, αλλά παραμερίζει όλες τις αμαρτίες μας και μας ανακηρύσσει κληρονόμους στην αιώνια βασιλεία Του. Βαπτισμένοι στο όνομα του Ιησού Χριστού, αμνηστευμένοι από το Λόγο Του, τρεφόμενοι με το σώμα και το αίμα Του στη Θεία Κοινωνία, ο Θεός με αυτόν τον τρόπο έχει μετακινήσει ο ίδιος βουνά και μας απελευθέρωσε από το μεγαλύτερο βουνό όλων, τον εαυτό μας. Γενιά άπιστη και διεφθαρμένη, ως πότε θα είμαι μαζί σας, ως πότε θα σας ανέχομαι, λέει ο Ιησούς Χριστός στο Ματθαίος 17:17. Ακούστε, αδέρφια, σε αυτή την κραυγή το κάλεσμα εκείνου που μετακινεί βουνά για σας, γιατί τώρα δεν υπάρχει κανένα βάρος, κανένας φόρος. Ο Θεός δεν απαιτεί τίποτε από εσάς για να είστε ή να παραμείνετε στη βασιλεία Του. Ο θάνατος του Ιησού σήκωσε κάθε βάρος και πλήρωσε κάθε φόρο για εσάς. Αυτή είναι η υπόσχεση του Ευαγγελίου. Στο όνομα του Ιησού Χριστού. Αμήν.